κύριος Φωτιάδης. Ορίστε. Παρακαλώ, λόγω στον κύριο Φωτιάδη. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και σας έχουμε καλή δύναμη στο δύσκολο έργο σας, γιατί πρώτη φορά παίρνω το λόγο την Προεδρία σας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί συμπολίτες, καλησπέρα. Κύριε Δήμαρχε, είμαι σε μια δυσάρεστη θέση. Εγώ θα αναφερθώ και θα ρωτήσω μόνο εσάς, γιατί για τον συνεργάτη θα μιληθείτε εσείς, εάν και εφόσον είσαστε ενήμερος για μια συνέντευξη συνεργάτη σας, ο οποίος στο πανόραμα αναφέρεται σε κάποια πράγματα επί θητείας δικής μου, παιδικούς σταθμούς, η ΔΥΦΑ, αφορά τη ΔΥΦΑ δηλαδή, παιδικούς σταθμούς, τα ΚΑΠΗ και τον αθλητικό οργανισμό. Το έχετε διαβάσει, δεν είναι σαν ενήμερος, συμφωνείτε με όλα αυτά. Το διαβάζω, δεν είναι αν συμφωνώ, αυτό εδώ είναι ο συνεργάτης μου, είναι πρόεδρος στη ΔΥΦΑ, λοιπόν. Δεν θα απαντήσει αν σαν εγώ δεν μπορώ να εμεινεύσω. Εγώ κατανοώ, και ειλικρινά πιστέψτε με, με σεβασμό κοιτάω τα νέα παιδιά και ως αρχικός παράταξης έβαλα πάρα πολλούς νέους, το ίδιο κάνεις και εσύ. Όμως νομίζω, εάν ένας νέος άνθρωπος ξεκινάει με ψέματα και έχει μέλλον το παιδιά. Και όλα τα νέα παιδιά έχουν μέλλον. Άμα δεν ξεκινάς σωστά, δυστυχώς θα το βρεις μπροστά σου. Στην πόλη αυτή όλοι γνωριζόμαστε. Και όλοι ξέρουν την αφετηρία καθενός. Όπου ξεκινήσει και τι γίνεται και όπου πάει. Έρχομαι και τώρα και στηρίζω πάντως, ξεσηκώθηκα τώρα και η πρόεδρος, η κυρία Καρτίδη, και ο Ευρωγάνα μου, φέραν την εφημερίδα από να βλέπω να λέει μέσα 560.000 δοθήκανε για εκδηλώσεις, καφή, παιδική σταθμή, όλα αυτά έχουν έγραφο. Περιμένω τις απαντήσεις. Για να μην πω γιατί σήμερα με ανακοίνωση δεν μπορείτε να απαντήσετε. Σίγουρα άλλοι απαντήσανε βέβαια, μα δώσαν κάποια στοιχεία, αλλά για του παιδικού σταθμού δεν είναι. 560.000 για εκδηλώσει, αν έχετε το Θεό σα, σε καμπή παιδικού σταθμού ή καμπανά. Μα 560.000 δεν πήραν όλοι αυτοί οι οργανισμοί από τον Δήμο. Δηλαδή αυτά τα στοιχεία, πού τα είδατε. Και λέτε κύριε Δήμαρχε, ναι, τα είδατε. Δεύτερο. Αλλά φέρει μέσα ότι επί θητείας μας εγώ δεν τα είδα. Με συγχωρείτε, εγώ αν τα είδα. Ναι. Και συμφωνείτε. Έτσι είπατε, τα είδατε, τα είδατε και εντάξει. Όχι, ξέρω, δεν είπα ότι είδα. Αλλά τελειώστε και θα πω. Δεν είπα εγώ. Ούτε συμφωνώ, ούτε δεν συμφωνώ. Λέω, τα είδα. Και εμπειρία έχετε, και εμπειρία έχετε και έχω, μαζί ξεκινήσαμε και ξέρουμε πολύ καλά πώς γινόταν και οι συνεντεύξεις παλιότερα, θυμόσαστε. Μάζι με ο Δήματος και δίναμε όλοι μαζί συνεντεύξεις, ούτως ώστε να ακούμε τι λέγεται, γιατί δεν μπορεί να ξέρουμε. Έτσι γινόταν παλιά. Σήμερα βλέπω να μου καθένας λέει ότι θέλει. Και εγώ απορώ αν αυτά τα στοιχεία, δηλαδή αν δεν τα παρουσιάσει αυτά τα στοιχεία, είναι ανοιχτός ο δρόμος. Εγώ έχω πει από την πρώτη στιγμή, όπου νομίζετε ότι έχει γίνει κάτι, η δικαιοσύνη είναι εκεί. Το έχω πει ο ίδιος εδώ μέσα 100 φορές. Για μισό ευρώ. Όχι για 520 ευρώ, 260 το χρόνο. Και τη στιγμή που δεν υπεβαίνουν τις 30.000. Δηλαδή πού τα βρήκατε αυτά τα 560. Λοιπόν, αυτά θα έρθουν, θα γίνει συζήτηση εδώ μέσα έτσι και αλλιώς, γιατί ήσαμε όλα τα στοιχεία. Ύστερα, έχετε να δούμε σε άλλο σημείο ότι 18 μήνες, από 12 έως 18 μήνες απλήρωτοι. Εδώ είναι κύριε, τα διοικητικά συμβούλια των σταθμών. Εντάξει, φέρετε τα γραπτά, παραφέρετε τα γραπτά. Για δεν κατάλαβα. Η εφημερίδα είναι το μέσο. Παρακαλώ, κύριε Άλλο. Για σένα, εγώ η εφημερίδα είναι το μέσο για να πεις τα μου τι γίνεται. Η εφημερίδα. Δεν έχουμε δημοτικό συμβούλιο. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Δηλαδή δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Αναφέρεται για ψωμί. Πώς το παίρνει το ψωμί. Εγώ σήμερα έχω. 90 σέντ συν ΦΠΑ, τη μισή φραντζόνα. Το κιλό πόσο είναι. Πάρα πολλά από τότε. Το 1/3. Και πόσο το παίρνανε. 1/70. Δηλαδή γιατί αυτή η λάσπη. Σαν νέα παιδιά, εγώ δεν λέω, ήταν η χαρητήρια, ήταν πρόεδρος εκεί, όχι σε δίκτυο ήταν στην επιχείρηση κλπ. Δηλαδή, τι εξετάσατε, τι ελέγξατε, τι διασταυρώσατε. Το 560, το 260 επιμένετε. Έρχεσαι στο τηλέφωνο και λέτε τηλέφωνο. Πήρα σήμερα, τηλέφωνο σου εδώ δώσα, γιατί υπάρχει το τηλέφωνο. Τι είναι στο δραχμές ήταν το χρέος, πού είναι 60.000. Μα 60.000 τηλέφωνα μα μπροστά. Θα στο κόψουν. Εδώ στο γραφείο μου είναι. Θέλω να σα πω ότι μου κόβει το δέντρο.
τα φέρεις όλα ένα και ένα εδώ, όπως θα τα πάρω και εγώ, όπως έκανε το έγραφε. Όλα. Και λέω, έγινε κάτι χωρίς απόφαση και αυτό να φέρει. Αν υπάρχουν αποφάσεις, συλλογικές αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου. Δηλαδή έχω πέρα από κάθε πρόεδρος εκεί μόνος μου, αν υπάρχει και αυτό, για αυτό το θέλω. Αν υπάρχουν αποφάσεις συλλογικές, ήσουν και εσύ, ήσουν στα πρόεδρος εκεί στα Συμβουλία, αν έχει κάνει κάτι, εγώ δεν καλύψω κάτι, να το έχω πει εδώ μέσα. Δεν είμαι για να καλύψω. Αν υπάρχει κάτι, πρώτος είμαι που είπα ότι υπάρχει ο δρόμος της δικαιοσύνης. Αν έχει ζαλιστεί μισό ευρώ, όχι τα χιλιάδες εδώ και πολλά. Τι κοιτάτε, είμαστε μηχανικοί. Και ο δήμαρχος μηχανικός. Και βλέπω εδώ και η κυβερνήτη, αν υπάρχει κατεστημένο στην πολεοδομία, εγώ θα τη σπάσω. Δηλαδή, ο προκάτοχος σου τι έκανε. Μα εδώ δεν υπάρχει λογική. Υπήρχε ένας προκάτοχος, δηλαδή η πολεοδομία ήταν αλλού. Ήρθε στον Δήμο. Την είχε ένα χρόνο προκάτοχος. Δεν έκανε τίποτα, υπάρχει κατεστημένο, έκανε τη λύση. Μακάρι να το λύσει. Και μακάρι να τα λύσει όλα στον αυτόματο κοινότητα που τον αφέρει. Και θα ήθελα το δήμαρχο να σε βάλει μετά σε άλλο, να λύσει και εκείνα τα προβλήματα, να σε βάλει να αλλάξει θέσεις, να πάρει να βάλει όλα τα αυτόματα του πιλότου και να λειτουργούν. Αλλά όχι να τρομοκρατεί τους εργαζόμενους. Σήμερα, αν γίνει ό,τι γίνεται, τρομοκρατεί τους εργαζόμενους. Τρομοκρατούνται. Καταργήσαν τους παιδικούς σταθμούς. Ούτε διευθυντής υπάρχει ούτε τίποτε. Δεν μπορεί πάτε κόβετε πίτα, σπέρνε τον λόγο, εσείς μιλάτε. Ούτε συμμετέχω γιατί δεν μπορώ να συμμετέχω σε τέτοια πράγματα. Και αν έρθουν δύο τσακωθόπια δεν θέλουν. Καταργήσατε τους πάντες. Έρχεστε μετά και λέτε ότι με το 63% κάνατε έκπτωση. 63% μείωση των δαπανών. Ακούσατε, 63% μείωση των δαπανών, παιδιά. Η παρεκκούνηση η Ιερουσαλήμ, ξέρουμε βέβαια τι σημαίνει αυτό. Όχι ότι είναι η παλικαριά η δική σας και μειώσατε γιατί είχαν σπατάλες. Να πείτε την αλήθεια. Ότι 40-45% μειώθηκαν οι μισθοί των εργαζομένων. Δήμαρχε, προφανώς δεν χρειάζεται συνέντευξη. Είναι και αυτό σημαντικό. Να το αναφέρουμε αυτά. Όχι, θα τα φέρεις εδώ και θα συζητήσω, θα γίνει εφόλης της ίδιης συζήτηση. Γιατί δεν είναι αλήθεια αυτά, από εδώ μέσα τα διαβάζω. Εδώ μέσα είναι αυτά που λέω όλα, είναι εδώ μέσα γραμμένα, δεν λέω εγώ τίποτε. Να μην ζω τα δάχτυλά μου εδώ. Λοιπόν, όλα αυτά, ειλικρινά με ελπίζω πάρα πολύ, γι' αυτό και αναφέρομαι εσάς κύριε Δήμαρχε, να το δείτε και εσείς το κείμενο όλο την πρώτη συνέντευξη. Και εμείς επιφυλασσόμαστε να κάνουμε, ξέρεις, να με το κύριος τώρα τον ανθρώπο εδώ πέρα, να λέει εδώ πέρα τους σπαταλήσανε θέματα και λοιπά. Και ξέρετε, η δικαιοσύνη σε αυτά τα θέματα είναι έτσι. Να τα δει, δεν μ' αρέσουν εμένα αυτά τα θέματα, έτσι, να τρέχουμε στις αυτές, αλλά λάσκη δεν δεχόμαστε. Και να προσέχουμε να πούμε στο εξής, πριν μιλήσουν, να πάνε να δούμε πρόεδρε, στα πάνω όλα τα στοιχεία, έστω και τον πέρα και να του πάνε σε πέρακο, πάρε καριά εκείνο, πάρε και εσύ. Και τους απάντα πράγματα. Λοιπόν, και θα συνεισούσα καλύτερα να παίρνουν οι συνεργάτες όλοι τα μάξια τους και να βγαίνουν στους δρόμους και να δουν τις λακκούβες, αυτές να πούμε μέσα μέσα στον δρόμο Αγίας Τριάδος, ρόκιο κάδο βάλανε το σκουπιδιό και πάντως σε όλο το παιχνίδι. Ας τρέξουν, υπάρχει δουλειά, δόξα τον Θεό. Να δούνε, μην περιμένουμε από τους υπαλλήλους. Αν τα λέμε εμείς οι σύμβουλοι και λοιπά, παίρνουμε τηλέφωνο ότι υπάρχουν προβλήματα στην πόλη. Δεν λύνονται τα προβλήματα. Σχετικά με τις... κλείνει αυτό το θέμα, το οποίο βέβαια...